Καλησπέρα. Θα σας δείξω σήμερα πώς μπαίνουμε στον Πρεφαδόρο και πώς συμμετέχουμε σε κάποια παρτίδα παίζοντας με το πραγματικό μου όνομα ως Πάνος, και ας ξεκινήσουμε ευθύς αμέσως. Λοιπόν, εδώ έχω το browser, δηλαδή το Chrome. Εσείς μπορείτε να χρησιμοποιείτε το Firefox ή όποιον άλλο θέλετε. Ανοίγουμε μια καινούργια καρτέλα και μπαίνω στον Πρεφαδόρο, ο οποίος Πρεφαδόρος, για να μην σας μπερδεύω, είναι τα 3W Πρεφαδόρος.gr. Λοιπόν, εδώ επάνω έχει δύο tabs. Το ένα λέει εγγραφή. Εγγραφή φαντάζομαι έχετε κάνει και έχετε δημιουργήσει το όνομά σας. Το άλλο λέει είσοδος. Κάνω είσοδο λοιπόν και μπαίνω με το όνομά μου. Λοιπόν, το όνομά μου είναι Πάνος. Ας το ξαναβάλω. Λοιπόν, ας γυρίσω στα αγγλικά και ας γράψω το password, το οποίο βέβαια μου πρότεινε ο browser γιατί είμαι στο σπίτι. Εσείς θα βάλετε τα δικά σας στοιχεία. Μπήκαμε λοιπόν στη σελίδα του Πρεφαδόρου. Πάνω έχω κάτι σαν διαφήμιση. Διαφήμιση δεν είναι, δεν έχω διαφημίσεις γιατί δεν έχω πόρους από τον Πρεφαδόρο. Απλά προμοτάρω, ας το πούμε έτσι, το βιβλίο των Κούρτη και Τσοβόλα σχετικά με την Πρέφα, το εξαιρετικό τους βιβλίο από τις εκδόσεις Καψιμή. Το κλείνω αυτό για να μην μου τρώει το χώρο. Έχει εδώ πέρα πάνω ένα ηχή, το πατώ και φεύγει αυτή η, ας την πούμε, διαφήμιση. Και εδώ πέρα στον αριστερό χώρο έχουμε τα τραπέζια, τα οποία αυτή τη στιγμή είναι ενεργά και παίζονται κάποιες παρτίδες. Είναι αρκετά τραπέζια αυτή τη στιγμή, είναι 10 τραπέζια όπως πληροφορούμε εδώ πέρα κάτω, και έχω 28 online χρήστες. Κάποιοι από αυτούς είναι περιφερόμενοι, δηλαδή εγώ ο Πάνος, ο Λέλος Ικαρία και ο Πρεφαδόρος 2. Στο κάτω μέρος της οθόνης υπάρχει μια κίτρινη ρίγα που μου δείχνει τα πλήρη στοιχεία των παικτών. Βλέπετε εδώ έβαλα το ποντίκι μου πάνω στο Λέλος Ικαρία και κάτω στην κίτρινη ρίγα βλέπω σε αυτό το σημείο εδώ εμφανίζονται τα πλήρη στοιχεία, εφόσον φυσικά ο παίκτης τα έχει βάλει. Το ίδιο γίνεται και με τα τραπέζια, αλλά η κίτρινη ρίγα πλέον εμφανίζεται πάνω, δηλαδή βάζοντας το ποντίκι μου σε κάποιο τραπέζι, βλέπω κάποια στοιχεία του τραπεζιού, πότε στήθηκε το τραπέζι, τι υπόλοιπο κάσας υπάρχει, το οποίο φαίνεται και σε αυτό το σημείο. Δηλαδή αυτό το 86 σημαίνει ότι υπάρχουν ακόμα 860 καπίκια από τα αρχικά 900 που είχαν βάλει. Και ούτω καθεξής. Τώρα σε αυτό το τραπέζι εδώ βλέπουμε υπάρχει και ένας θεατής, ο Σωτήρης B. Ας μπω και εγώ σε αυτό το τραπέζι, κάνοντας κλικ λοιπόν. Ας το ξαναδούμε αυτό. Βγαίνω από το τραπέζι με το κόκκινο πλήκτρο. Είμαι εδώ πέρα περιφερόμενος. Αν κάνω κλικ στην ταμπέλα του τραπεζιού που έχει τον κωδικό του, εισέρχομαι στο τραπέζι είτε ως παίκτης είτε ως θεατής. Τώρα επειδή το τραπέζι είναι συμπληρωμένο και δεν έχω πρόσκληση, δεν κάθομαι κάπου σε κάποια θέση ως παίκτης, θα μπω ως θεατής. Κάνοντας λοιπόν κλικ στην ταμπέλα του τραπεζιού που γράφει τον κωδικό και το υπόλοιπο της κάσας που είναι 260 καπίκια, μπαίνω στο τραπέζι και παρακολουθώ την παρτίδα. Τώρα εδώ βλέπουμε ότι οι αναλογίες των διαφόρων περιοχών, δηλαδή προσκλήσεις και αναζήτηση παικτών και τα σχόλια του τραπεζιού, επειδή δεν πρόκειται να κάνω κάποια αναζήτηση, επίσης με τις προσκλήσεις δεν θα ασχοληθώ αυτή τη στιγμή, μπορώ να ανεβάσω εδώ για να έχω περισσότερο χώρο. Για να το ξαναδούμε αυτό, με αυτές τις μπαρούλες που έχουν εδώ, αυτές τις περιοχές, μπορώ να ανεβοκατεβάζω και να αλλάζω τα μεγέθη των διαφόρων περιοχών. Εγώ αυτή τη στιγμή θέλω να έχω πλήρη, ας το πούμε έτσι, άποψη των σχολείων που γίνονται μέσα στο τραπέζι της συζήτησης, επομένως μπορώ να ανοίξω τελείως προς τα πάνω αυτή την περιοχή. Εδώ λοιπόν εξελίσσεται κάποια συζήτηση στο τραπέζι πέρα από την παρτίδα. Μπορώ να ανεβάσω το scroll bar αυτό και να δω τι γίνεται, ας πούμε, τα τελευταία σχόλια τα οποία υπάρχουν ακόμα εδώ. Αλλά το θέμα είναι ότι μόλις κάποιος από τους παίκτες γράψει κάτι σε κάποιο σχόλιο, θα δείτε ότι το πράγμα σκρολάρει αμέσως κάτω και έχω χάσει αυτό το οποίο προσπαθούσα να διαβάσω επάνω. Για να το αποφύγω αυτό, υπάρχει εδώ πέρα ένα παγάκι με το οποίο μπορώ να παγώσω το σκρολάρισμα, δηλαδή πατώντας το παγάκι παγώνει αυτό και μπορώ να βάλω το scroll bar όπου θέλω και να ξεκινήσω να διαβάζω σε αυτό το σημείο. Καταλάβατε? Αν το ξαναπατήσω επανέρχεται το κανονικό σκρολάρισμα. Λοιπόν, τώρα εδώ πέρα παρακολουθούμε την παρτίδα. Ας βγω πάλι από την παρτίδα. Κάνω λοιπόν εδώ μου έχει ξεφύγει ένα FG εδώ, το καθαρίζω με το σκουπάκι. Και μπορώ να κάθομαι και στο τραπέζι και να βλέπω τι γίνεται γενικά, ποιος μπαίνει, ποιος βγαίνει, δηλαδή και το καφενείο, κάνοντας μια πανοραμική. Βέβαια, κάνοντας την πανοραμική έχω χάσει από το δεξί κομμάτι, γιατί είναι μικρό το παράθυρο του browser, επομένως μπορώ να το κάνω μια μεγιστοποίηση και να πιάσω όλη μου την οθόνη, οπότε έχω και τη συζήτηση του τραπεζιού και το καφενείο αριστερά και την παρτίδα να παίζεται εδώ. Εάν επιλέξω καφενείο, είναι πιο φωτεινό το καφένιο, θολή η παρτίδα, αλλά παραμένω σε πανοραμική. Αν βγω από το τραπέζι, υπάρχει ένα κενό τραπέζι εδώ. Η συζήτηση πλέον είναι η συζήτηση στο καφενείο.
όπου μπορεί ο καθένας να γράψει ό,τι θέλει. Με το escape όταν το πατήσω σβήνω, είναι το ίδιο δηλαδή με το σκουπάκι εδώ. Εγώ βλέπετε ότι έχω εδώ πέρα και κάποιο καπελάκι, αυτό μπορεί να το δούμε τώρα και σε κάποιους άλλους παίκτες που θα μπουν, είναι κάποιοι επόπτες, κάποιοι διαχειριστές κτλ. Αυτά τα δικαιώματα τα έχω δώσει εγώ σε αυτούς τους ανθρώπους, εσείς δεν θα τα δείτε αυτά τα καπέλα και διάφορα άλλα χαρακτηριστικά των παικτών. Επιστρέφω στην παρτίδα κάνοντας κλικ εδώ στο παρτίδα. Οπότε βέβαια δεν είμαι σε κάποια παρτίδα, απλά φωτίζει περισσότερο η περιοχή της παρτίδας. Αν ξαναμπω στην παρτίδα την οποία παρακολουθούσα κάνοντας κλικ στην ταμπέλα, έχω εδώ πέρα εμφάνιση του τραπεζιού με καφέ τσόχα, που σημαίνει ότι είμαι θεατής. Και να είμαι εδώ σε αυτή την περιοχή του τραπεζιού, εμφανίζονται οι θεατές κάποιας παρτίδας. Εάν θέλω να παρακολουθήσω την παρτίδα από την πλευρά του Big One, κάνω κλικ εδώ με το σταυρουδάκι στην περιοχή του Big One, ο οποίος κατεβαίνει κάτω και παρακολουθώ πλέον από την πλευρά του παίκτη αυτού την παρτίδα. Ας πούμε θέλω να παρακολουθήσω από την πλευρά του Pullerman, κάνω κλικ εδώ, ο Pullerman κατεβαίνει κάτω και πάντα με την ίδια φορά οι παίκτες κάθονται στο τραπέζι, απλά αλλάζει ο κάτω παίκτης, ας το πούμε έτσι. Μπορώ να δω και τα φύλλα και των τριών παικτών. Αν πάω σε αυτή τη στήλη εργαλείων και με τα μπαλάκια επάνω ψάξω να βρω το βατραχάκι, εδώ έχει διάφορες σειρές εργαλείων. Η πρώτη σειρά εργαλείων εμφανίζεται με αυτό το βελάκι το γκρι. Η επόμενη σειρά περιέχει το βάτραχο. Ο βάτραχος μου δίνει όλα τα φύλλα ανοιχτά, βλέπετε εδώ, είμαστε εδώ. Αλλά δεν έχει κάποιο νόημα αυτό, δηλαδή τις περισσότερες φορές δεν είναι καλό αυτό, γιατί χάνουμε κάπου το νόημα, ας πούμε, της παρακολούθησης. Τώρα έχει αγοράσει ο παίκτης δεξιά, ο οποίος είναι ο Big One και ο οποίος έχει πάρει και τον τζόγο και έχει 12 φύλλα αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, θα βγω, ας κλείσω το βατραχάκι, ας βγω από το τραπέζι αυτό, είμαι πάλι στο καφενείο, ας επιστρέψω σε οικονομική εμφάνιση. Βέβαια τώρα ο browser, επειδή είναι μεγιστοποιημένος, έχει μια πολύ μεγάλη περιοχή συζήτησης καφενείου. Τον επαναφέρω εκεί που ήταν και τώρα μπορώ να ξεκινήσω. Μπήκε μόλις ο Captain, ο οποίος είναι φίλος μου, όπου βλέπετε πορτοκαλί, έχω μαρκάρει εγώ αυτούς τους παίκτες ως φίλους. Το πώς μαρκάρουμε κάποιο παίκτη ως φίλο, μπορούμε να κάνουμε κλικ επάνω του, ας πούμε πιάνω τον Τάσο, εδώ μου βγάζει ένα πανελάκι για τον Τάσο και εδώ πέρα έχει ένα ανθρωπάκι με ένα συν. Αν το πατήσω, ο Τάσος γίνεται πορτοκαλί, γιατί τον έχω πλέον χαρακτηρίσει φίλο. Αυτός δεν θα το καταλάβει αυτό το πράγμα, εγώ απλά τον βλέπω έτσι. Είναι κάποιοι παίκτες που θέλω να βλέπω τι είναι μέσα. Με το πράσινο χ που έχω εδώ ακυρώνω αυτό το πράγμα, δηλαδή τον επαναφέρω σε μια κατάσταση, ας το πούμε, ουδέτερη. Να τους πάλι έγινε φυσιολογικός. Μπορώ επίσης να χαρακτηρίσω κάποιους παίκτες, ας πούμε, ως ανεπιθύμητους, είτε γιατί δεν ξέρουν να παίζουν, είτε γιατί έχουν μια κακή συμπεριφορά. Ας πάρω ένα στην τύχη τώρα τον Bitcoin, με συγχωρείς Bitcoin, ο οποίος λέγεται Πέτρος Κορνιλάκης. Απλά για να δείξω το κάνω αυτό. Πατώντας το χ, βλέπουμε ότι το βγάζει με κόκκινα γράμματα και τον έχω χαρακτηρισμένο στα κόκκινα για να ξέρω ότι με αυτόν τον παίκτη, ας πούμε, δεν έχω μια καλή επαφή. Πατάω λοιπόν το χ για να επανέλθω σε μια ουδετερότητα. Αν θέλω για κάποιον παίκτη να γράψω κάποια σχόλια, πατώ πάλι αυτό. Στην κάρτα εμφανίστηκε ο Captain. Ο Captain εδώ πέρα μπορεί να έχει βάλει κάποιο μήνυμα, κάποια περιγραφή του προφίλ του. Αυτό εμφανίζεται στο επάνω μέρος. Στο κάτω μέρος μπορώ να γράψω εγώ. Βλέπετε εδώ πέρα έχω το τηλέφωνο του. Με συγχωρείς Captain που κάνω το τηλέφωνο σου σε δημόσια θέα. Και λοιπόν κλείνω το συγκεκριμένο, μπορώ να ανοίξω ξανά για όποιον παίκτη θέλω, εμφανίζεται στο ίδιο σημείο και ούτω καθεξής. Αν θέλω τώρα για κάποιο παίκτη, ας πούμε θέλω να βάλω για τον Τζάκα Σένα, να βάλω κάποια σχόλια δικά μου, μπορώ να έρθω εδώ και να σημειώσω με το μολυβάκι που έχει εδώ πέρα πάνω, μπαίνω εδώ και γράφω κάποια σχόλια, ας πούμε κάποιο τηλέφωνο, κάποια διεύθυνση, κάποια σχόλια που λέω ότι αυτός ο παίκτης είναι καλός ή παίζει έτσι, παίζει αλλιώς κτλ. Κάνω λοιπόν καταχώρηση, οπότε στο επάνω μέρος έχω τα σχόλια του ίδιου του παίκτη για το προφίλ του, ενώ στο κάτω μέρος είναι τα σχόλια τα οποία έχω βάλει εγώ και μπορώ αυτό το πράγμα να το κάνω για οποιοδήποτε παίκτη, να βάλω δηλαδή κάποιες ιδιαίτερες πληροφορίες για τους παίκτες. Επίσης είπαμε μπορώ να τους χαρακτηρίσω φίλους, να τους ο Τσάκας έγινε φίλος, ή μπορώ να τους χαρακτηρίσω ως ανεπιθύμητους, οπότε είναι με κόκκινα γράμματα, ή τέλος πάντων πατώντας τα αντίστοιχα χ μεγάλα εδώ πέρα που εμφανίζονται, να τους αποχαρακτηρίσω και να έχω μια ουδετερότητα, ας πούμε, απέναντι σε αυτούς τους παίκτες. Επίσης μπορώ να στείλω κάποιο μήνυμα, ας πούμε, σε κάποιο παίκτη, να στείλω τώρα ένα δοκιμαστικό στον Captain. Εδώ λοιπόν να του γράψω του ανθρώπου πατώντας το πλήκτρο μήνυμα, του γράφω εδώ πέρα, γεια σου, όπα, εδώ να γυρίσω λίγο στα ελληνικά και γράφω γεια σου Captain. Είναι ένα δοκιμαστικό μήνυμα και αν θες μου απαντάς, για να δείτε και πως κάτσε να το σβήσουμε αυτό,
για να δούμε και πώς χειριζόμαστε τα μηνύματα. Κάνω λοιπόν μια αποστολή, το μήνυμα έχει φύγει, κλείνω αυτή την καρτελίτσα, δεν μου χρειάζεται πια. Το ίδιο μπορούσα να κάνω και από εδώ. Το PM που πάτησα επάνω, θα δείτε εδώ, έχει ένα PM που σημαίνει personal message ή personal messages, και σε αυτό το tab, ας το πούμε έτσι, μου ανοίγει ένα καινούριο παράθυρο browser, μέσα στο οποίο μπορώ να διαχειριστώ τα μηνύματά μου. Να το μήνυμα που έστειλα στον Captain, μου απάντησε αυτός. Βλέπετε, μου ήρθε πάνω μια ειδοποίηση στην κεντρική σελίδα, και επειδή ήμουνα στα μηνύματα, το πήρα κιόλας online και βλέπω, μου λέει όλα καλά. Οπότε θέλω να το απαντήσω πάλι και να του πω ok, ευχαριστώ. Και είμαστε εντάξει. Τώρα μπορώ να τα σβήσω τα μηνύματα. Βέβαια το τελευταίο δεν έχει νόημα να το σβήσω. Σβήνω το όλα καλά, σβήνω αυτό που του στείλα και αφήνω ένα μήνυμα που είχα στείλει στο Διονύση προηγουμένως, εξηγώντας του κάποια πράγματα για κάποια ερώτηση την οποία είχε κάνει στο καφενείο. Κλείνω λοιπόν την καρτέλα των μηνυμάτων. Δεν είναι απαραίτητο, αλλά δεν μου χρειάζεται κιόλας. Οπότε την κλείνω από εδώ. Οπότε θέλω την ανοίγω από το PM. Ο Captain ξανά στείλε εδώ πέρα και μου λέει και εγώ. Οκ, ευχαριστώ και εγώ. Τα σβήνω λοιπόν αυτά τα μηνύματα. Δεν μου χρειάζονται πλέον. Αφήνω μόνο το μήνυμα του Διονύση. Και είμαστε πάλι εδώ και περιμένω κάποιο παίκτη για να στήσω μια παρτίδα. Σε αυτό το σημείο θα κάνουμε μια διακοπούλα και όταν μπουν κάποιοι παίκτες με τους οποίους μπορώ να παίξω πρέφα, θα επανέλθω για να συνεχίσουμε. Λοιπόν, ας γυρίσω λιγάκι να κάνω μια διακοπή εδώ πέρα στο βίντεο. Λοιπόν, συνεχίζουμε αυτό που κάναμε πριν. Έχουμε αυτή τη στιγμή τον παίκτη George 1, ο οποίος έχει μπει, είναι γνωστός μου, ο Σωτήρης BP επίσης, επομένως μπορώ τώρα αυτή τη στιγμή να ανοίξω κάποιο τραπέζι, γιατί έχω δύο συμπαίκτες μου εδώ με τους οποίους μπορώ να παίξω. Ανοίγω λοιπόν το τραπέζι πατώντας το πράσινο κουμπάκι. Να το τραπέζι μου. Κάνω μια πρόσκληση στο George κάνοντας κλικ επάνω του και πατώντας το πλήκτρο πρόσκληση. Η πρόσκληση έχει φύγει όπως φαίνεται εδώ πέρα πάνω. Και θα κάνουμε και μια πρόσκληση στο Σωτήρη. Οπότε έχει και αυτός τώρα μια πρόσκληση και πιθανότατα θα μπει και αυτός νάτος. Ήρθε η ώρα να γυρίσουμε σε mode παρτίδας για να βλέπουμε το τραπέζι μας και όχι το καφενείο. Πατώ λοιπόν αυτά, χαιρετάμε τους παίκτες και ξεκινάμε την παρτίδα. Οι προσκλήσεις πλέον δεν μου χρειάζονται πάνω να τις βλέπω, μπορώ να τις κλείσω. Επίσης δεν θα ψάξω κάποιο παίκτη αυτή τη στιγμή. Οι δύο παίκτες πάτησαν το check εδώ, το πράσινο το οποίο υπήρχε. Σε μένα, επειδή είμαι ο τελευταίος, εμφανίζεται το πλήκτρο Go, με το οποίο πατώντας το θα ξεκινήσει η παρτίδα, μοιράζοντας φύλλα σε όλους τους παίκτες, και πρώτος παίζει ο παίκτης ο οποίος έχει το σωμόν αυτό αστεράκι. Ο παίκτης ο οποίος μοίρασε έχει τη βεντάλια αυτήν εδώ πέρα την τράπουλα, είμαι εγώ. Και ο παίκτης George ήδη έχει μιλήσει και λέει 6 πρώτα, δηλαδή μπαστούνια. Ο Σωτήρης είπε πάσο και είναι η σειρά μου να μιλήσω. Βλέπετε ότι κάτι και λαϊδάει εδώ πέρα, που σημαίνει ότι είναι η ώρα μου να, θα δείτε και το ξυπνητήρι εδώ να ανησυχεί. Κάθε 10 δευτερόλεπτα μου δίνει κάποια ειδοποίηση, η οποία γίνεται όλο και πιο ενοχλητική. Τώρα αυτή τη στιγμή ακούσαμε τους χτύπους του ρολογιού και σε λίγο θα ακούσουμε και διάφορους άλλους ήχους. Εάν αυτό ενοχλεί, καλό είναι βέβαια να μην αργείτε, γιατί παίζουν και κάτι κόρνες και διάφορα τέτοια ενοχλητικά πράγματα. Πατάτε το ξυπνητήρι και ακυρώνετε τις ειδοποιήσεις αυτές. Αν το πατήσω δηλαδή αυτό, ακυρώνονται οι ειδοποιήσεις, αλλά γενικά δεν είναι καλό. Λοιπόν, πατώ λοιπόν ένα πάσο εδώ γιατί δεν έχω κάποια αγορά και θα ανοίξω και κάποιο μισό λεπτάκι λίγο, γιατί χτυπάει και το κουδούνι μου, να ανοίξω. Οπότε καλό είναι τώρα να πω και τους παίκτες ότι θα αργήσω λιγάκι. Να μην μιλάς. Λοιπόν, εδώ είμαστε πάλι και αυτή τη στιγμή αγόρασε ο Γιώργος 7 σπαθιά. Ο Σωτήρης παίζει, μπορώ να παίξω κι εγώ, αν και είναι λίγο ρυψοκίνδυνο. Τέλος πάντων, να παίξουμε και βλέπουμε. Λοιπόν, τραβάει λοιπόν το σπάθι του. Για να παίξουμε ένα φύλλο, φυσικά κάνουμε κλικ πάνω στο φύλλο αυτό. Εγώ θα δείξω τώρα εδώ πέρα ότι έχω δυνατά μπαστούνια, που σημαίνει ότι έχω τουλάχιστον την ντάμα. Δεν είναι απαραίτητο αυτό βέβαια, αλλά για να μπορέσει ο Σωτήρης να κρατηθεί σωστά. Αν έχει τον άσο μπαστούνι, καλά θα κάνει κάποια στιγμή να τον φάει για να ξέρουμε τι μας γίνεται. Λοιπόν, εδώ τώρα στο καρό μάλλον θα κάνουμε κάποια μπάζα, και ο Σωτήρης και εγώ. Ας πιάσω εγώ, ας πάμε με τα μπαστούνια να δούμε τι γίνεται. Ωραία, υπάρχει τσάκα και μάλλον αυτές ήταν οι μπάζες μας από όσο μπορώ να καταλάβω. Κάποιο σαραντάρι πιθανόν παίζει ο Σωτήρης στην κούπα, δηλαδή ντάμα και ρίγα.
θα φανεί αυτό το πράγμα. Ο Γιώργος εξαντλεί τα του για να φάμε τα φύλλα που δεν πρέπει να φάμε, και αν κάνει κανένα 10 κούπα ο Σωτήρης από εκεί, όχι, είναι μέσα. Ωραία, άρα λοιπόν τώρα εδώ πέρα του βάζω και ένα μπαρμπαδάκι από εδώ από τη στήλη με τα emoticons. Εδώ υπάρχουν πολλές στήλες, μια βολική στήλη είναι αυτή εδώ. Εγώ λέω πάσο τώρα γιατί είναι η σειρά μου να μιλήσω, και μπορώ να ανοίξω και αυτό που λέμε το fun chat, δηλαδή ένα παράθυρο από το οποίο μπορώ να επιλέξω διάφορα εικονίδια τα οποία είναι, ας το πούμε, χρήσιμα κατά τη διάρκεια της παρτίδας, για να μπορέσουμε να εκδηλώσουμε, ας πούμε, διάφορα. Μισό λεπτό να δούμε εδώ τι γίνεται. Λοιπόν, 7 σπαθιά, εγώ θα πω πάσο, και αν παίξει ο Γιώργος μπορώ να τον πάρω. Με πήρε αυτός, οπότε θα πούμε μετά για το fan chat. Εδώ πέρα τώρα μπορώ και να του δείξω έναν άσο καρό, αλλά επειδή με πήρε ίσως δεν είναι και τόσο καλό αυτό. Τέλος πάντων, τρώω ένα καρό που είναι το μόνο που μπορώ να φάω με ασφάλεια αυτή τη στιγμή, και ο Γιώργος παίζει το καρό του για να με τσεκάρει, να δει τι γίνεται, προφανώς στην αδυναμία του. Λοιπόν, εδώ πέρα τσακάμε στα καρά. Ας φάω κι άλλο καρό. Υπάρχει περίπτωση να έχω μπάζα είτε στην κούπα είτε στο μπαστούνι, θα δείξει το πράγμα, αλλά μάλλον θα δυσκολευτώ να κρατηθώ κάπου. Εδώ μπήκε μέσα ο Γιώργος, μία μέσα. Μαζί της ο Σωτήρης τις μπάζες τις υπόλοιπες, είπα ναι εγώ, προφανώς είπε και ο Γιώργος, και συνεχίζουμε. Πάλι θα πάσω, θα πω, δεν έχω κάποια αγορά, και επιστρέφω στο fan chat, το οποίο είναι αυτό το μπαρμπαδάκι το χαμογελαστό εδώ, με το οποίο μου ανοίγει ένα καινούριο παράθυρο όπου υπάρχουν προκατασκευασμένες, ας το πούμε, εικόνες, τις οποίες μπορώ να μεταφέρω απευθείας στη συζήτηση. Ας το μεγαλώσω λίγο αυτό το παραθυράκι εδώ για να βλέπω λίγο καλύτερα και να μπορώ να επιλέξω έτσι με μεγαλύτερη άνεση. Το κουνάω και λίγο σε ένα σημείο πιο βολικό. Ωραία. Και από εδώ μπορούμε να κάνουμε κλικ οπουδήποτε και να εμφανιστεί το αντίστοιχο εικονίδιο μέσα στην παρτίδα. Όπως είδατε, πάτησα τώρα εδώ πέρα το Mr. Bean, ο οποίος Mr. Bean βγήκε εδώ και κάνει τα δικά του. Λέει εξχωρίσα του ο Σωτήρης, εγώ παίζω πρώτος. Δεν μπορεί να ρισκάρει και χωρίς σπαθιά και χωρίς καρά. Θα το παίξω εγώ αυτό το πράγμα, παίζοντας το σπαθί μου και περιμένοντας να πιάσω τον άσο καρό και να κάνω και το δεύτερο σπαθί. Τώρα ο Γιώργος είναι σε λίγο επικίνδυνη θέση, μάλλον με ρίσκο έχει παίξει, για να δούμε. Τώρα εγώ θα προσπαθήσω να κάνω όλα τα σπαθιά, γιατί από ό,τι καταλαβαίνω άλλο σπαθί δεν υπάρχει. Επομένως θα πρέπει να φάω τα καρά μου και να κρατήσω τα σπαθιά και μια κούπα για τον Γιώργο κάποια στιγμή. Για να δούμε. Ωραία, η κούπα θα πιάσει ο Γιώργος και αν είναι έξυπνος θα μου παίξει σπαθί. Αν έχει φυσικά. Για να δούμε. Καρό, εντάξει, και το καρό καλό είναι. Και τώρα μάλλον θα πάει μία μέσα, οπότε σε αυτή την περίπτωση όχι. Ωραία. Οπότε σε αυτή την περίπτωση μπορώ να πατήσω από εδώ ένα ηχητικό από το fan chat. Και πάει μία μέσα τώρα από εδώ, οπότε θα παίξει και λίγο λαπιτσίνα. Αυτά όλα τα πατώ από εδώ από το fan chat, όπου συμβάλλουν αυτά, ας πούμε, σε μια ευχάριστη ατμόσφαιρα. Λοιπόν, ας πάω μέχρι καρά εδώ οι κούπες. Αν θέλετε να ακυρώσετε, ας πούμε, αυτό το ηχητικό από το fan chat, είτε το δικό σας είτε τον άλλον, υπάρχει πάντα εδώ το μεγάφωνο, το οποίο μπορείτε να το πατήσετε. Εγώ θα σταματήσω λοιπόν στα καρά. Αν παραδείγματος χάρη, ας πούμε, πατήσω κάποιο fan chat που έχει ένα αρκετά μεγάλο ήχο, μπορώ να το σταματήσω ανά πάσα στιγμή πατώντας κλικ εδώ στο μεγάφωνο, αλλά να το επαναφέρω για να μπορώ να ακούσω τα επόμενα. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε λοιπόν 7 σπαθιά από τον Γιώργο. Είπε πάσο Σωτήρης και εγώ προφανώς θα πω πάσο. Δεν μπορώ να παίξω με αυτό το φύλλο, μπορεί να έχει μπαστούνια σπαθιά. Και εδώ ο Σωτήρης, ας πούμε, μου βγάζει αυτά τα μπαρμπαδάκια τα οποία δηλώνουν, ας πούμε, νεύρο και δεν ξέρω εγώ τι για αυτό που έβαλα, το οποίο εγώ το έβαλα βέβαια για άλλους λόγους, αλλά αυτός δεν το γνωρίζει. Και έτσι εξελίσσεται κάπως μια παρτίδα πρέφα. Νομίζω δεν χρειάζεται να πούμε πολλά ακόμα για αυτή την παρτίδα. Μπορούμε να ξαναβρεθούμε σε λίγο. Θα κάνω μια διακοπή, δηλαδή εγώ θα παίξω φυσικά στα 7 μπαστούνια και θα τα πούμε πάλι λίγο αργότερα, αφού δούμε πώς θα εξελιχθεί και αυτή η διανομή. Λοιπόν, εδώ φυσικά θα πιάσω, θα τραβήξω τα μπαστούνια μου και θα παίξω τα σπαθιά του Γιώργου. Έχω δυνατά σπαθιά, οπότε δεν υπάρχει λόγος να πάω με το σαραντάρι μου. Υπάρχει ασφάλεια εδώ. Υπάρχει βέβαια και ένας κίνδυνος να φαγωθεί κάποιο καρό από τον Γιώργο,
γιατί ο Γιώργος δεν γνωρίζει τα σπαθιά ότι υπάρχουν σε μένα, μπορεί να τα θεωρεί από το Σωτήρι, αλλά παρόλα αυτά συνεχίζει να τρώει. Ωραία. Ο Σωτήρης βρίζει, υπάρχει τσάκα εδώ. Τις έχει τις μπάζες. Επομένως ο Γιώργος έπαιξε μάλλον με ρίσκο, μας ζήτησε τις υπόλοιπες μπάζες, είπανε και εμείς θα τα πούμε λίγο αργότερα. Εδώ είμαστε πάλι. Λοιπόν, να δούμε κανένα δυο διανομές ακόμα πριν κλείσουμε την παρτίδα. Λοιπόν, ο Γιώργος είπε άμα μείνουν, εγώ δεν έχω αγορά, λέω πάσο λοιπόν. Τώρα θέλω να ακούσω λίγο μουσική από το ραδιόφωνο εδώ πέρα του Πρεφαδόρου. Ας πάω στο Radio Swiss Classic που ακούω συνήθως, μου ανοίγει μια καινούρια κάρτα στο browser και προφανώς θα ακούσουμε κάτι, Max Bruch. Οκ, εντάξει, καλά, δεν το πολύ θέλω τώρα αυτή τη στιγμή αυτό. Κλείνω. Ας μπω στο YouTube, το YouTube θα το ανοίξω από εδώ από τα δικά μου. Λοιπόν, θα βάλουμε κάνα τραγουδάκι εδώ πέρα. Να βάλουμε Ζαμπέτας. Εντάξει, δεν το έγραψα καλά. Ο Κυραλέκος. Για να δούμε τι θα μας βγάλει, αν το πετύχαμε. Ναι, οκ. Το βγάζουμε λοιπόν εδώ πέρα. Και τώρα θέλω αυτό το βιντεάκι να το βγάλω και μέσα στη συζήτηση. Πατάω εδώ που λέει κοινή χρήση. Παίρνω αυτό το link που μου βγάζει εδώ πέρα κάτω με copy και το πετάμε εδώ πέρα. Θα πω ένα πάσο, αλλά θα δώσω και στους συμπαίκτες και στους θεατές να ακούσουν, ας πούμε, αυτό το link το οποίο θα εμφανιστεί εδώ πέρα ως YouTube. Εδώ βγαίνει αυτό το σηματάκι του YouTube. Για να το παίξει κανείς θα πρέπει να το πατήσει, να το κάνει κλικ, οπότε ανοίγει αυτό και πατάει το play και παίζει μέσα στη συζήτηση. Εγώ βέβαια τα ακούω από εδώ, δεν έχει νόημα να τα ακούσω και από εδώ. Το ξανακλίνω και είμαστε εδώ. Τώρα βέβαια για να μην σας πρίζω και εσάς, το κλείνω εδώ πέρα το YouTube μου και συνεχίζω, σας έδειξε κάποια πράγματα. Το καφεδάκι σας δείχνει όταν βαριέστε κάποια γνωμικά από τα οποία τα παίρνω από το γνωμικολόγιο, ένα πολύ ωραίο site, και αν το ξαναπατήσω μου βγάζει άλλα 3 γνωμικά και ούτω καθεξής. Αυτό μπορώ να το κουνήσω, να το βάλω σε μια άκρη να μην με πολύ ενοχλεί και όποτε θέλω να το πατάω και να παίρνω κάποια γνωμικά από εδώ, τα οποία μπορώ να τα πάρω και να τα βάλω και να τα βγάλω και στη συζήτηση με copy-paste. Εντάξει, δεν είναι τίποτα δύσκολο αυτό. Για να δούμε. Να το. Λοιπόν, ας κάνω μια αγορά, ας κλείσω και τα γνωμικά μου. Αυτό το βελάκι το πίσω, το κεραμιδί, είναι για να κάνετε πίσω κίνηση. Δηλαδή, εντάξει, τώρα δεν έχει νόημα να το κάνω. Θα πω πάσο, είμαι στα σπαθιά. Αλλά αν θέλω μπορώ να πάω λίγο πίσω και να το ξαναφέρω αυτό το πράγμα εδώ, αν έχω μετανιώσει, αλλά τέλος πάντων απλά σας το δείχνω πώς λειτουργεί η πίσω κίνηση. Γιώργος λέει τον έχω τώρα, τον Better Dracker, λέει δεν ξέρω ποιον, θα παίξω εγώ στις κούπες και ο Γιώργος μάλλον θα πει πάσο, γιατί θα ήταν λίγο παράδοξο να παίξει, οπότε θα πάω μόνος μου. Κάποια μπάζα θα κάνω πέρα από την κούπα. Λοιπόν, το καρό μου είναι εδώ. Θα κάνουμε την κούπα μας από εδώ. Θα τραβήξω τον άσο σπαθί, γιατί πολύ πιθανόν ο Γιώργος να έχετε δυνατά σπαθιά και να πεπάσω. Ναι, και θα περιμένω τώρα μία μπάζα στο μπαστούνι, αν την έχω και αυτήν. Ας φάμε και κανένα μπαστούνι από εδώ, δεν πειράζει. Προσπαθεί να με εξαντλήσει. Να το μπαστούνι, θα τραβήξουμε και το σπαθί μας. Οκ, δικές του ήτανε. Και ούτω καθεξής. Λοιπόν, ας δούμε και αυτή την αγορά. Βλέπετε η κάσα έχει μειωθεί στα 710 και από 1500 που ήταν αρχικά. Εδώ πάνω υπάρχει ο κωδικός του τραπεζιού, ο οποίος είναι ο 496-722. Κοινώς έχουν παιχτεί περίπου 500.000 παρτίδες στον Πρεφαδόρο. Αυτός είναι ο αριθμός διανομής που παίζουμε τώρα. Είναι κοντά 11 εκατομμύρια διανομές που έχουν παιχτεί. Η αγορά ανεβαίνει εντωμεταξύ. Εγώ θα πάω μέχρι 7 σπαθιά. Για να δούμε. Ο Γιώργος δεν θα με αφήσει, επομένως λέω πάσω στα 7 σπαθιά και περιμένουμε να δούμε την αγορά του Γιώργου. Κάτι άλλο εδώ σε αυτά τα εργαλεία, εδώ μπορώ να γίνω θεατής. Τώρα μετακινήθηκα σαν θεατής, βγήκα έξω, μπορεί να μπει κάποιος άλλος στη θέση μου εφόσον του έχουμε κάνει πρόσκληση. Ξαναμπαίνω μέσα. 8 μπαστούνια λοιπόν έπαιξε ο Σωτήρης, θα παίξω και εγώ, παίζω πρώτος και ο Θεός βοηθός. Για να δούμε. Λοιπόν,
Αυτά ανεβάζουν, κατεβάζουν την κάσα, δεν μας ενδιαφέρουν. Εδώ μπορούμε να κλειδώσουμε το τραπέζι. Αυτά καλύτερα να μην τα επιχειρήσετε, γιατί είναι αρκετά ζόρικα πράγματα. Ας γυρίσω στην αρχική στήλη εργαλείων. Στα σπαθιά έχουμε τσάκες, επομένως εγώ μπορώ να φάω άφοβα τα σπαθιά μου και να περιμένω κάποια μπάζα ή στο καρό ή στην κούπα. Ο Σωτήρης επίσης κάπου πρέπει κάτι να περιμένει. Είχε την μπάζα από ατού. Σπαθί δεν έχει βέβαια να παίξει, επομένως βλέπω ότι ζορίστηκε λίγο. Για να δούμε πώς θα πάει το πράγμα. Ο Γιώργος προσπαθεί να μας εξαντλήσει να φάμε κάποιο χρώμα που δεν πρέπει. Ας φάω το σπαθί. Τώρα θα φάω αναγκαστικά την κούπα. Εντάξει, το καρό το είχε ο άνθρωπος. Είχε 8 μπάζες. Ωραία. Λοιπόν, κάπως έτσι, νομίζω δεν χρειάζεται άλλο να σας κρατώ. Πιθανόν να επιστρέψω προς το τέλος της παρτίδας να σας δείξω πώς βγαίνουμε από το τραπέζι και όλα αυτά τα πράγματα. Τώρα αυτή τη στιγμή, πατώντας την αραχνούλα εδώ, έδειξα τα φύλλα μου στον Σωτήριο, ο οποίος παραπονιέται. Μου λέει να δείξω κούπα. Εντάξει, αυτά είναι γνωστές αηδίες, ας πούμε, με τις οποίες μπορεί κανείς να χάσει μπάζες. Θα κάνω μια απόπειρα να πάω στα σπαθιά. Δεν ήξερε πού να κρατηθεί, δεν θα κρατούσε το καρό. Τέλος πάντων, εντάξει, μπορεί να έχει κάποιο μικρό δίκαιο. Λοιπόν, εδώ πέρα πρέπει να τα πω κανονικά σπαθιά, μπορώ να τα πω και καρά βεβαίως. Ας δοκιμάσουμε έτσι μια φαντεζία αγορά στα καρά, να δούμε τι γίνεται. Είναι λίγο επικίνδυνη γιατί δεν έχω τον άσο σπαθί. Καλύτερα θα ήταν να είχα ένα τετράφυλλο ή πεντάφυλλο άσο σπαθί με λιμά παρά το 40, γιατί χάνω ένα τέμπο. Ας δούμε πώς θα πάει, πώς θα εξελιχθεί. Λοιπόν, εδώ είχα πιάσιμο φυσικά και στο μπαστούνι και στην κούπα. Δοκιμάζω το σπαθί, γιατί αυτό είναι το δυνατό μου χρώμα. Έγινε τσάκα απευθείας. Θα μου βγει μάλλον μπαστούνι ο Γιώργος, οπότε θα κάνω μια τσάκα και θα πάμε κάπως έτσι και ελπίζω να προλάβουμε πριν με εξαντλήσουν και δεν έχω τι άλλο να παίξω. Για να δούμε εδώ. Περισσεύει ο άσος σπαθί στο Σωτήρι. Πολύ ωραία, μου αρέσει που γίνονται οι τσάκες εδώ. Αν έχει και ένα του ακόμα ο Γιώργος, πιθανότατα θα βγω. Ναι, ωραία, ο άσος σπαθί έφυγε. Τώρα ή θα γίνει κάποια διπλό τσάκα, κάποια στιγμή θα πιάσω τον άσο κούπα. Ωραία, και θα μπορέσουμε να προχωρήσουμε, το πιο πιθανό δηλαδή. Όχι. Πήγα solo μέσα γιατί έβαλα 2 μπάζες λιγότερες από αυτές που έπρεπε να κάνω και έχασα 102 καπίκια. Αν θέλω να δω πόσα καπίκια έχασα γιατί δεν πρόλαβα να τα δω, μπορώ να βάλω το ποντίκι μου πάνω στα κέρματα που υπάρχουν εδώ. Αν θέλω να δω το κοιτάπι, κάτι που δεν το είπαμε, κάνω κλικ εδώ και βγαίνει το κοιτάπι του παιχνιδιού όπου εμφανίζονται οι παίκτες με τον πρώτο παίκτη πάντα κάτω. Εδώ αυτό αλλάζει online, δηλαδή δεν χρειάζεται να το πατάτε συνέχεια όσο παίζετε το παιχνίδι. Τώρα μπήκε ο Παπανίκο, ο οποίος είναι φίλος, γι' αυτό μου χτύψει το καμπανάκι. Λοιπόν, εδώ είναι δύσκολη η αγορά μου. Ναι, δεν είναι και πολύ δύσκολο εδώ που τα λέμε. Θα τα πω 7 σπαθιά και θα δείτε τώρα πως θα κατέβει η κάσα μου από εδώ, αν δεν παίξουν και τα λοιπά, πως θα αυξηθούν τα καπίκια και τα λοιπά και τα λοιπά. Για να δούμε, να το. Μειώθηκε η χασούρα μου και το 43 έγινε 36 γιατί κατέβηκα κατά πόσο, κατά 7. Ναι, γιατί είπα 7 σπαθιά. Λοιπόν, εδώ πέρα μπορώ να πάω μέχρι τα χρωμάτιστα. Έχω 3 άσους, έχω πολύ δυνατό φύλλο. Κανονικά δεν πρέπει να αγοράσει κανείς από αυτούς, αλλά ο Σωτήρης ως γνωστόν ανεβαίνει λίγο παραπάνω από όσο πρέπει. Εγώ θα σταματήσω στα 6 αχρωμάτιστα, μπορώ να το κάνω. Έχω δυνατό φύλλο, έχω 3 άσους και ας μην παίζω πρώτος και να δούμε πού θα εκτεθεί τώρα ο Σωτήρης, μάλλον στα καρά, δεν ξέρω, ή στα σπαθιά. Λοιπόν, 7 σπαθιά, εγώ θα παίξω, δεν γίνεται να μην παίξω με αυτό το φύλλο. Λοιπόν, μόνος θα παίξω και ό,τι γίνει. Μία μπάζα την έχω σίγουρη και εννοείται ότι και κάπου αλλού πρέπει να κάνω κάποια μπάζα. Για να δούμε, θα δοκιμάσω τον μπαστούνι μου. Λοιπόν, ο Ρίγας μπαστούνι, η πιθανότατα είναι τσάκα, όχι, επομένως έχω κι άλλη. Και τώρα θα δοκιμάσω και τον άσο κούπα, να τον βάλω μια μέσα ή να τσακίσει. Έγινε η τσάκα και θα περιμένουμε μία στο καρό, εάν την έχουμε αυτή, που δεν νομίζω, μάλλον στα μπαστούνια υπάρχει δύναμη. Ωραία. Και κάπως έτσι πορεύεται το παιχνίδι. Λοιπόν, κλείνω τώρα αυτό το κοιτάπι γιατί δεν χρειάζεται έτσι κι αλλιώς.
Και σας αφήνω για λίγο αργότερα. Κατά το τελείωμα της παρτίδας είπα θα κάνω άλλη μια κρούση, να συνεχίσουμε και να κλείσουμε το συγκεκριμένο βίντεο που κάνουμε σήμερα. Επιστρέψαμε πάλι. Έχουμε μια αγορά στα πρώτα. Έχει μείνει ένα κάσα, δηλαδή 10 καπίκια. Και η παρτίδα κάπου εδώ μάλλον θα τελειώσει. Για να δούμε. Μισό λεπτό λιγάκι, κάποιος με φωνάζει. Σωτήρης σας χειμωνεί πάλι. Προφανώς ο Γιώργος κακός έπαιξε, δεν είχε κάτι να παίξει. Α, κάτι είχε τελικά. Τελείωσε λοιπόν η παρτίδα. 6 μπάζες από το Σωτήρη. Εμφανίστηκε το τέλος εδώ. Τέλος πάντων, λέμε καλό ξημέρωμα, σε καλή μεριά. Εγώ έχασα κλασικά και ήρθε η ώρα να αποχωρήσουμε από την παρτίδα. Χαιρετάμε, χαιρετάνε και οι υπόλοιποι. Πατάμε λοιπόν εδώ το κόκκινο πλήκτρο, αποχωρούμε από το τραπέζι και είμαστε πάλι περιφερόμενοι. Η παρτίδα μας είναι κάπου κάτω, ναι, είναι παλιά πλέον, και σε λίγο θα εξαφανιστεί από το προσκήνιο, θα μπει στο αρχείο και θα μπορεί κάποιος να την επισκεφτεί στο αρχείο. Αυτά λοιπόν τα λίγα. Κλείνω και το fan chat από εδώ, δεν έχει νόημα. Ναι, το fan chat είναι εδώ τώρα. Το κλείσα και μπορώ να βγω από τον Μπρεφαδόρο κάνοντας έξοδο. Αυτά και θα τα πούμε σε κάποιο επόμενο βίντεο.